201 εκατομμύρια. Το βλέπουμε εδώ. 573.000. Είστε να δούμε το βιβλιάριο, δεν έχουμε ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Να το δούμε πώς είναι. Να το πάρουμε από την αρχή. Ωραίο νούμερο, Πώς ακριβώς έγινε, τη διαδικασία, πώς... Πήγα σε ένα τοπικό κατάστημα εδώ πέρα της τράπεζάς μας και πήγα να ενημερωθώ για να δω την ενίσχυση κάτω των 40 ετών στους παραγωγούς που ήταν να πληρωθούν αυτές τις μέρες. Και μου λέει υπάλληλος, όχι, κάποιο λάθος λέει έχει γίνει. Έχουν μπει στο λογαριασμό σου 200.000 ευρώ. 200.000 τα είδατε στην αρχή. Ναι. Πάμε 200.000 μετά της λέω βγάλε μου μια ενημέρωση, μου βγάζει την ενημέρωση. Μου λέει όχι, έχουν μπει 20 εκατομμύρια. Της λέω 20 εκατομμύρια. Εγώ θολώσαμε εκεί, δεν ξέραμε να διαβάσουμε τα μηδενικά. Φεύγω αμέσως, πάω από το σπίτι, παίρνω το βιβλιάριο. Πάω στο υποκατάστημα στα κεντρικά κάτω στο Ηράκλειο της Κρήτης. Μπαίνουμε μέσα, κάνουμε ενημέρωση του βιβλιαρίου. Μου λέει υπάλληλος 201 εκατομμύρια 500 τόσο χιλιάδες. Όλο και αυτό. Είναι τυπωμένο και το κατάλαβα. Δεν ζαλίστηκατε. Μετά κατευθείαν εκεί βγαίνω και έξω στο ATM. Βάζουμε την καρτούλα στο ATM. Να κάνετε καμιά τελευταίες κινήσεις, ξαναβγάζει το ίδιο. Μετά από λίγη ώρα ξαναμπαίνω μέσα, μου εκτυπώνει ένα νέο ανάθεμα τα capital control, θα τα κατασηκώσει όλα. Ξανά στην εκτύπωση του νέου βιβλιαρίου το ίδιο ποσό. Φεύγω αμέσως, πάω στον τοπικό ΟΠΚΠ, εδώ πέρα στον οργανισμό, βρίσκω το διευθυντή, του λέω κοίτα τι λεφτά έχουν μπει. Και ο άνθρωπος πάγωσε και αυτός γιατί είδε το μεγάλο χρηματικό ποσό. Μου λέει θα μιλήσω άμεσα με τα κεντρικά επάνω, να είσαι stand-by στο τηλέφωνο μέχρι να φύγω από το τοπικό ΠΚΠ να πάω στην Ένωση Ηρακλείου, γιατί τυχάει να είμαι και αντιπρόεδρος εκεί. Χτυπάει το τηλέφωνο, είναι από τον αντιπρόεδρο του ΠΚΠ, έχει γίνει κάποιο λάθος. Μετά από λίγη ώρα μιλήσαμε και με το γραφείο του Υπουργού, του κυρίου Αποστόλου. Μας είπαν ότι υπάρχει κάποιο λάθος. Σκέψου, Αποστόλου τρελάθος. Με τον Υπουργό γιατί μιλήσατε? Έγινε ο αντιλογισμός και όλα καλά. Όλα καλά, όχι, όλα καλά. Γιατί έφτασε μέχρι τον Υπουργό? Δεν είχατε διαβατήριο. Το τοπικό κατάστημα ενημέρωσε τους πάντες. Δεν τους είπατε, ρε παιδιά, αφού μπήκανε λάθος 201 εκατομμύρια, να το κλείσουμε στα 200. Πάρτε πίσω τα 200, αφήστε το 1 εκατομμύριο για ψυχική οδύνη. Μήπως κάτι περίσσεψε από όλη αυτή τη διαδικασία, εν πάση περιπτώσει, για την ψυχική οδύνη, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Ούτε το 1% που είναι 2 εκατομμύρια ευρώ δεν περίσσεψε. Ούτε το 1%. Ωραία εμπειρία από τους. Κάτι μου λέγατε νωρίτερα ότι μόνο τους τόκους να υπολογίζανε για κάθε μέρα, μία μέρα τόκους πόσο είναι? Είπαν εκεί από το κατάστημα ότι της μιας μέρας η τόκη είναι γύρω στα 14 χιλιάρικα. Ούτε αυτά. Ούτε αυτά. Γι' αυτό είναι ωραίο να είσαι πλούσιος. Να είστε καλά, δεν έμεινε τίποτα. Λοιπόν, καλημέρα παιδιά. Καλή παραγωγή να έχει ο άνθρωπος που είναι το πιο σίγουρο, γιατί αυτά που βγαίνουν γρήγορα δεν δίνουν αποτέλεσμα. Καλημέρα λοιπόν. Καλημέρα Μαρή. Καλημέρα.